Αυτές δεν είναι απλές μπάρες. Είναι μπάρες παγωτού 3 γεύσεων. Τραγανή βάση μπισκότου, αφράτη κρέμα βανίλιας, πλούσια σοκολάτα και λαχταριστή καραμέλα σε κάθε μπουκιά. Σε ένα μπολ θα ρίξω 300 γραμμάρια τριμμένο μπισκότο digestive, 120 γραμμάρια ιωμένο βούτυρο και με ένα κουτάλι ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Θα χρειαστώ ένα πυρέξ 20x25 στο οποίο έχω βάλει και λαδόκολλα. Ρίχνω το μπισκότο. Το απλώνω σε όλη την επιφάνεια πάρα πολύ καλά. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά 200 γραμμάρια καραμελωμένο ζαχαρούχο. Θα το ρίξω πάνω από τη βάση. Και θα το βάλω στην κατάψυξη μέχρι να ετοιμάσω τα υπόλοιπα υλικά μου. Η καρδιά για αυτές τις μπάρες παγωτού είναι η Morphat Creamy και η Morphat Choco. Η αφράτη σαντιγή Morphat Creamy σου δίνει τη βάση για να δημιουργήσει ό,τι γεύση θέλεις, ενώ η Morphat Choco είναι έτοιμη επιλογή για τους λάτρεις σοκολάτας. Θα ξεκινήσω πρώτα από τη σοκολατένια γεύση. Θα χρειαστώ ένα κουτάκι Morphat Choco, 100 γραμμάρια καραμελωμένο ζαχαρούχο και χτυπάω πάρα πολύ καλά μέχρι να φρατέψει. Ρίχνω τη σοκολατένια κρέμα. Την απλώνω πάρα πολύ καλά σε όλη την επιφάνεια. Ξαναβάζω στην κατάψυξη. Συνεχίζω με την κρέμα βανίλιας, ένα κουτάκι Morphat Creamy, 100 γραμμάρια καραμελωμένο ζαχαρούχο, ένα κουταλάκι του γλυκού υγρή βανίλια. Χτυπάω πάρα πολύ καλά μέχρι να φρατέψει. Ρίχνω την κρέμα βανίλιας και θα στρώσω πάρα πολύ καλά. Το βάζω στο ψυγείο για 1 ώρα για να μπορέσω να το κόψω σε κομμάτια. Έχει κρυώσει και πάμε να το κόψουμε σε κομμάτια. Θα ευθυγραμμίσουμε λίγο τις άκρες και κόβουμε σε μικρές μπαρίτσες. Τα βάζουμε πάνω σε ένα ξύλο κοπής, έτσι με τη σειρά όμορφα. Αφού έχουμε κόψει τις μπάρες παγωτού στο ιδανικό μέγεθος που θέλουμε, θα τις βάλουμε στην κατάψυξη για τουλάχιστον 10 με 12 ώρες ή όλο το βράδυ για να σφίξουν πάρα πολύ καλά, έτσι ώστε να τις βουτήξουμε στην κουβερτούρα. Έχω λιώσει 500 γραμμάρια κουβερτούρα με 52% κακάο και 3 κουταλιές σούπας ηλιέλαιο. Βγάζω 2 μπάρες κάθε φορά και με τη βοήθεια ενός κουταλιού γλασάρουμε από όλες τις πλευρές. Τις αφήνουμε σε μια λαδόκολλα να σταθεροποιηθούν, διορθώνουμε αν χρειαστεί. Βάζω τις μπάρες παγωτού πάνω στο ξύλο. Τις βάζω στην κατάψυξη για τουλάχιστον 10 με 15 λεπτά και οι μπάρες παγωτού είναι έτοιμες. Όπως βλέπουμε έχει το μπισκότο, την καραμέλα, τη σοκολάτα και την κρέμα βανίλιας. Για να δούμε πόσο απολαυστικά είναι. Ελάτε κοντά, δείτε εδώ. Πραγματικά είναι πάρα πολύ απολαυστικές αυτές οι μπάρες παγωτού. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like στο βίντεο, μια κοινοποίηση στους φίλους σας και θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια όταν θα τα φτιάξετε, άμα σας πέτυχαν, αν σας άρεσαν, οπότε μέχρι την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά. Γεια σας!